Αστιάκια. Θα στο σπάσω το κεφάλι. Θα σε πατήσω, Ελιάτε το παιδί θέμα αυτό τον τουρισμό, πρέπει να τον τιμωρήσω. Μα σας φαίνεται έκτακτο, δεν είναι? Να σε καλά. Μωρέ, καλά το είπα εγώ. Όλα τα ξέρεις εσύ, όλα. Πρέπει να σε συγχαρώ. Πώς το κατάλαβες? Εγώ. Εσύ βέβαια. Έχεις κάνει και James Bond. Είσαι καταπληκτικός. Είδες. Καλά το λέγαμε λοιπόν εμείς με τον μπαμπά. Τι λένε. Έλα κάτσε κοντά μου. Δεν χωράμε να πάω να κάτσω στην άλλη πολυθρόνα. Ναι. Ορίστε, έκατσα. Να λέγαμε λοιπόν ότι πρέπει να ασχοληθείς κι εσύ με μεγάλες δουλειές. Τόση συμμόρφωση, τόση αξία και να πάει χαμένη. Στο χέρι σου είναι να κατακτήσεις τον κόσμο. Εγώ. Εσύ βέβαια. Και μάλιστα αν ήθελες. Τι δεν ήθελα. Να λέω ότι αν ήθελες έτσι και κατακτήσεις τον κόσμο, θα μπορούσα κι εγώ να σταθώ στο πλάι σου. Και να σε καμαρώνω. Και να σε αγαπάω. Τι είπες. Να μ' αγαπάς. Σου κάνει εντύπωση? Μεγάλη. Μα δεν το έχεις καταλάβει, καημένε, τι νιώθω από την πρώτη στιγμή που σε γνώρισα. Είσαι ο άντρας που περίμενα χρόνια. Ο άντρας ο δυνατός, ολοκληρωμένος. Ο άνθρωπος με καλλιέργεια, με μόρφωση, με αξία. Αυτός που οποιαδήποτε γυναίκα θα στεκόταν δίπλα του σε όλη της τη ζωή. Σοβαρά.